υπάρχει μια μαγική πύλη που ανοίγει κάθε 385 χρόνια σε ένα διαφορετικό μέρος στον κόσμο. Η πύλη έχει τη δύναμη επικοινωνίας ανάμεσα σε κόσμους από διαφορετικές διαστάσεις. Το 1620 η πύλη άνοιξε στην Ιαπωνία και ο Γκόρκαν, ο πιο επικίνδυνος από όλους τους γνωστούς διαβόλους, κατάφερε να την περάσει με μερικούς από τους δαίμονές του. Ανάμεσά τους ο Γκιζάκου, ο πιο άγριος και πιστός. Ο μόνος σκοπός του ήταν να βρει το κλειδί του Ιζανάγκη και έτσι να αφήσει την πύλη ανοιχτή για να εισβάλλει στη γη με το στρατό των δαιμόνων του. Το κλειδί έχει τη δύναμη να κλείνει την πύλη και για χιλιάδες χρόνια το φύλαγε μια τάξη σαμουράι. Η πύλη έκλεισε και ο Γκόρκαν μόνος παγιδεύτηκε στη γη. Αδύναμος και με ανθρώπινη μορφή το έσκασε προς τη δύση, όπου η πύλη θα άνοιγε ξανά μετά από 385 χρόνια. Από την τάξη των σαμουράι μόνο το νεότερο μέλος επέζησε, ο Γιόχεϊ. Εκείνο τον καιρό, ο Ντάτε Μασαμούνε, άρχοντας του Σεντάι, έστειλε μια αποστολή με διοικητή τον σαμουράι Χασεκούρα Τσουνενάγκα για να δημιουργήσει σχέσεις ανάμεσα στην Ιαπωνία και την Ισπανική Αυτοκρατορία. Ο Γιόχεϊ συμμετείχε στην αποστολή. Ταξίδεψαν για 5 ολόκληρα χρόνια. Διέσχισαν τον ωκεανό, τις κτίσεις της Ισπανικής κορώνας στην Αμερική και τελικά έφτασαν στην Ισπανία, όπου τους δέχτηκαν ο βασιλιάς και η βασίλισσα. Συνέχισαν το ταξίδι τους στην Ιταλία, όπου έγιναν δεκτοί από τον Πάπα. Ο Χασεκούρα αποφάσισε να επιστρέψει στην Ιαπωνία και να ξαναγυρίσει με μια νέα αποστολή. Όμως αυτό δεν έγινε ποτέ. Ο Γιόχεϊ, ο τελευταίος υπερασπιστής του κλειδιού, αποφάσισε να μείνει πίσω και να κρύψει τα κομμάτια του κλειδιού σε διαφορετικά μέρη στην Ισπανία. Άλλη μια φορά ήρθε ο καιρός να ανοίξει η πύλη. Ο Γιόχεϊ ξυπνάει. Πρέπει να εμποδίσει τον Γκόρκαν να εκμεταλλευτεί την κατάσταση. Πρέπει να διατηρήσει την ισορροπία ανάμεσα στο καλό και το κακό. Νίκη, είσαι φοβητσιάρης. Όχι, δεν είμαι. Αν θέλεις να μπεις στην ομάδα μας, πρέπει να μπεις εδώ. Μα τι έχει εκεί? Εκεί, οι Ρωμαίοι και οι Άραβες έκρυβαν τους θησαυρούς τους. Αν περάσεις μέσα όλη τη νύχτα, θα είσαι ένας από εμάς. Αλλιώς, όταν γυρίσουμε από τις διακοπές, θα είσαι πάλι το κορόιδο του σχολείου. Όμως θα αφήσετε την είσοδο ανοιχτή, έτσι? Δεν μας εμπιστεύεσαι. Όχι! Θέλω να βγω! Μη φεύγετε! Γυρίστε! Πρέπει να βγω από εδώ.
Είναι κανείς εκεί? Γεια! Στάσου! Πώς βγαίνεις από εδώ? Νομίζεις πως είναι μέρος για να παίζεις? Οι συμμαθητές μου με έστειλαν εδώ. Γύρνα σπίτι. Ξέρεις που είναι η έξοδος? Ναι. Απίστευτο. Αυτή είναι η Σεβίλη. Είναι έτσι από το 1992. 1992. Τότε ήταν μόνο πριν από 372 χρόνια. Είμαστε στο 2005. Εσύ σε ποια χρονολογία νόμιζες ότι είμαστε? Δράκη! Περίμενε! Είναι το τρένο! Πλάσμα της κόλασης. Έχω σκοτώσει πολλά σαν και σένα. Φύγε από εκεί! Τι ήταν αυτό το μεταλλικό φίδι? Τρένο! Σε ταξιδεύει σε όλη την Ισπανία. Ξέχνα το. Αυτός ο κόσμος είναι πολύ παράξενος. Θέλεις να έρθεις μαζί μου? Ευχαριστώ. Ίσως οι γονείς σου μπορούν να με βοηθήσουν. Οι γονείς μου... Όχι. Μένω με τον ονό μου. Οι γονείς μου πέθαναν σε ατύχημα πέρυσι. Άκου, μπορείς να μου τα πεις όλα αυτά στο δρόμο? Η χώρα σου έχει αλλάξει. Είναι διαφορετική. Α, Ιαπωνέζοι. Είναι κανείς από το Σεντάι? Ξέρει κανείς τον Τάντε Μασαμούνε? Χαίρετε. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι σε ποια φυλή ανήκουν? Σε αυτή των τουριστών. Ρίκη, άρχισα να ανησυχώ. Πήγαινα να... Είμαι με ένα φίλο και δεν είναι από το σχολείο. Θα φτιάξω κάτι για το δείπνο. Οι φίλοι σου είναι φίλοι μου. Τον λένε Γιώχεϊ. Τα ρούχα και τα όπλα σου είναι περισσότερο από 300 χρόνια πριν. Και η ιστορία σου είναι, ας πούμε, ασυνήθιστη. Αύριο θα τηλεφωνήσουμε στο προξενείο της Ιαπωνίας. Θα ξέρουν καλύτερα από μας πώς να σε βοηθήσουν. Μόλις τελειώσω το γεύμα θα φύγω. Όμως μπορώ να έχω λίγο ακόμα, παρακαλώ? Μελέτα με πατάτες. Αυτό, το κίτρινο. Ευχαριστώ. Τα ισπανικά φαγητά είναι διαφορετικά από ό,τι θυμάμαι. Είναι εξέλιξη των ίδιων πρώτων υλών. Υγεία και πολιτισμός. Μην του μιλάς για φαγητό, εντάξει? Έχουμε παραδοσιακά φαγητά, βασισμένα στη μεσογειακή δίαιτα. Με μεγάλη κατανάλωση ψαριού, μας ξεπερνάει μόνο με την ευκαιρία η Ιαπωνία. Όμως κάθε μέρος στην Ισπανία έχει τις δικές του ποικιλίες. Χιλιάδες τυπικά πιάτα. Στο είπα. Και αυτόν τον αιώνα εξελίχθηκε δημιουργώντας μια νέα κουζίνα από τις καλύτερες στον κόσμο. Όμως θα έπρεπε να τα ξέρεις όλα αυτά, εκτός αν νομίζεις... Ότι είμαι τρελός? Χειρομέρι. Πού το βρήκες αυτό?
Είναι οικογενειακό κοιμήλιο. Ανήκε σε έναν προγονό μου. Ντον Πέντρο ντε Κάστρο, κόμις του Λέμος, αντιβασιλιάς της Νάπολης. Μα πώς... Την τελευταία φορά που τον είδα ήταν στο παλάτι του, στο Μονφόρτε. Όταν τον γνώρισα, ήταν αφεντικό του Θερβάντες και ήταν ο προστάτης μου. Ένας πρόγονός σου γνώριζε τον Θερβάντες. Και αυτός αφιέρωσε ένα μέρος του Δον Κιχώτη σε αυτόν. Δεν καταλαβαίνω. Ο πρόγονός σου ήξερε για την αποστολή μου και για την απειλή του Γκόργαν. Θρύλοι. Αυτή είναι η Ισπανία, μια χώρα θρύλων. Οι Έλληνες, οι Φοίνικες, οι Ρωμαίοι, οι Άραβες. Όμως οι καιροί αλλάζουν. Σήμερα είμαστε η 8η βιομηχανική χώρα στον κόσμο και τώρα δεν πιστεύουμε τίποτα. Κοίτα το αντίγραφο του Δον Κιχώτη που ο Θερβάντες αφιέρωσε στον προγονό σου με τη δική του γραφή πριν πεθάνει. Υπάρχει μια σημείωση στη σελίδα 120. Ο Δον Κιχώτης δεν είναι απλό μυθιστόρημα. Υπάρχουν πολλά βιβλία μέσα του. Υπάρχουν κωδικοί που σου δείχνουν άλλες κρυμμένες ιστορίες. Αν χρησιμοποιήσεις τις σημειώσεις του Θερβάντες και διαβάσεις τα γράμματα και τα κεφάλαια όπως σημειώνει ο Θερβάντες, θα βρεις την ιστορία του Γκόργαν και άλλες ιστορίες για την Ιαπωνία. Ο Θερβάντες τις αντέγραψε από μερικές σημειώσεις που άφησε ο Φρανθίσκο Χαβιέρ μετά από ένα ταξίδι στο Ναγκασάκι. Ποιος είναι ο Φρανθίσκο Χαβιέρ? Ο Μάρκο Πόλο της Ιαπωνίας. Ο πρώτος δυτικός που έκανε μια προσπάθεια να καταλάβει τον Ιαπωνικό πολιτισμό. Όμως δεν έχω ακούσει ποτέ κάτι τέτοιο. Κοίτα το πρωτότυπο του Θερβάντες και θα δεις ότι δεν λέω ψέματα. Τα ισπανικά τα μιλούσαν και τα μιλάνε ακόμα εκατομμύρια άνθρωποι. Ήταν ο καλύτερος τρόπος για να διατηρήσει την ιστορία. Το πρωτότυπο του προγόνου μου βρίσκεται στο Τολέδο. Εκεί θα βρεις τα πάντα για το κλειδί. Λοιπόν, σου μίλησα για τα ισπανικά κρασιά. 60 περιοχές όπου παράγονται τα καλύτερα κρασιά στον κόσμο. Δεν χρειάζεται. Το σπίτι μου είναι σπίτι σου. Μοιράστηκε στο τραπέζι μου. Τώρα είσαι ένας από μας. Αυτό το φυλακτό θα σε προστατέψει από τους μικρούς δαίμονες και τους φωνιάδες τους. Αν μια μέρα βρεθείς σε κίνδυνο και το φοράς, αν τους κάνεις να επαναλάβουν «Μουκάσι, Μουκάσι», θα είναι υπηρέτες σου για πάντα. Ευχαριστώ. Μου αρέσει. Αν και οι δαίμονες δεν έρχονται πολύ συχνά εδώ, ξέρεις. Μιλώντας για φαγητό, έχει ακόμα τεμπούρα? Τι? Έτσι λέει τα μικρά τηγανιτά ψάρια. Δεν μπορεί να πεινάς ακόμη. 385 χρόνια νηστείας. Αι. Κάποιος θα πρέπει να σου βγάλει από το μυαλό αυτή την ιδέα πριν τελειώσεις όλα μου τα τρόφιμα. Είσαι πολύ γρήγορος. Ρίκη, γύρνα στο κρεβάτι σου. Πες στον Καρμόνα ότι δεν θα ξεχάσω ποτέ την ισπανική φιλοξενία, αλλά πρέπει να φύγω. Έρχομαι μαζί σου. Είπες ότι με την πύλη μπορείς να ταξιδέψεις στον χρόνο. Πρέπει να γυρίσω πίσω. Έτσι θα μπορέσω να εμποδίσω τους γονείς μου να... Γύρνα στο κρεβάτι σου. Θα κάνω ό,τι πεις. Πρέπει να φέρω πίσω τους γονείς μου. Πρέπει να με αφήσεις να έρθω μαζί σου. Εγώ σε βρήκα και σε έφερα εδώ. Είσαι ο Γιώχη. Συγγνώμη. Σε έψαχνα.
Όλα είναι τόσο μπερδεμένα. Η πόλη είναι γεμάτη με άντρες του Γκόρκαν. Και εγώ... Ποιος είσαι εσύ? Με λένε Ελινσέτο. Παλιά ήμουν Λίγκας. Τώρα δεν είμαι σίγουρος τι είμαι. Δεν ζητάω τίποτα. Θέλω μόνο να γυρίσω στο παρελθόν και να ξαναγίνω Λίγκας. Γι' αυτό θέλω να πολεμήσω στο πλευρό σου και να βρω την πύλη. Σε παρακαλώ. Αν δεν με πιστεύεις, σκότωσέ με τώρα. Δεν πρόκειται να αμυνθώ. Ο μικρός είναι μαζί σου? Το αγόρι φεύγει τώρα. Όχι, θα έρθω μαζί σας. Όχι. Είσαι Λίγκας και μπορείς να μιλάς. Είμαι Λίγκας που λέει εξαφανίσου. Ρίκη, γύρνα σπίτι. Όχι. Δεν πάω. Και σου έφερα και λίγο φαγητό. Σπίτι! Μαζευτήκαμε εδώ σήμερα, όπως κάθε χρόνο, για να απονείμουμε το βραβείο της εταιρείας Habitis στους νέους επιστήμονες και τις δημιουργίες τους. Ο νικητής θα πάρει μια υποτροφία για να σπουδάσει σε οποιοδήποτε από τα 124 Ινστιτούτα που αποτελούν το ανώτερο συμβούλιο για την επιστημονική έρευνα. Οι δύο κύριοι υποψήφοι μας είναι ο Ένρικ Σολής με αυτή την ηλιακή βάρκα που θα συμμετέχει στο America Cup και θα φύγει από τη Βαλένθια το 2007 και η Μόιρα Κάστρο με αυτό το πρωτότυπο. Και ο νικητής είναι η Μόιρα Κάστρο και η δημιουργία της SIG-4. Θέλω να σε συγχαρώ, Μόιρα, για το... Συνέχισε να παίζεις με τις βαρκούλες σου και εξαφανίσου. Ευχαριστώ για το βραβείο. Θα γίνω η 7η Ισπανίδα που θα πάρει το Νόμπελ και δεν έχω κλείσει τα 30 ακόμα. Το SIG-4 είναι απλώς η απόδειξη ότι θα τα καταφέρω. Μόιρα, είναι ακόμα πρωτότυπο. Πρωτότυπο! Πώς θα αποδείξω? Βοήθεια, καλέστε την αστυνομία! Σκασμός! Είναι δικό μου! Μόιρα, είσαι καλά? Όχι, γύρνα πίσω, Μόιρα! Άρχοντά μου, έχουμε το SIG-4. Να πάρει. Όταν ήρθα η Ισπανία ήταν μια χώρα χωρικών και τώρα... Σκεφτόμουν ότι... Ο Λινσέτο βρήκε ήδη τον Γιόχεϊ στη Σεβίλη. Θα τον απασχολήσει, ενώ οι επιστήμονές μας θα αποκρυπτογραφούν τους κώδικες του SIG-4. Έχουν μαζί τους ένα μικρό αγόρι που λέγεται Ρίκη. Ελέγχουμε γι' αυτόν. Δεν σου άρεσε ο αγώνας της Ρεάλ Μαδρίτης, Άρχοντά μου? Άρχοντά μου. Είναι απίστευτο. Δεν άλλαξε καθόλου. Είναι σαν να γύρισα σπίτι. Γιατί είμαστε εδώ? Ένα κομμάτι του κλειδιού είναι κρυμμένο εδώ. Ο Γκιζάκου είναι το ίδιο σημαντικός με το κλειδί. Γιατί? Ξέρει που θα ανοίξει η πύλη? Αυτός ο ομορφούλης είναι φίλος σου? Κοιμάται μέσα σε αυτήν εδώ την πέτρα. Ας ελπίσουμε ότι θα ξυπνήσει με καλή διάθεση.
Με αυτό το μπαμ αμφιβάλλω. Αυτός είναι ο Γκιζάκου. Μα τώρα θα γίνει μεγαλύτερος ή? Κατέβα. Κι εγώ χαίρομαι που σε βλέπω. Επί τη ευκαιρία, τρώει μόνο μέταλλα. Το SIG-4 ήταν πρωτότυπο. Εσύ το σχεδίασες και μπορείς να φτιάξεις ένα άλλο. Όχι, δεν χάνω άλλα 2 χρόνια. Θέλω ό,τι είναι δικό μου. Ξέρουμε ότι η εταιρεία Kay είναι βιτρίνα για τον Γκόρκαν. Όμως χρειαζόμαστε αποδείξεις. Με το SIG-4 μπορούν να εντοπίσουν σπάνια μέταλλα σε λιγότερο από μια ώρα. Βρίσκει μέταλλα στον Άρη. Στη γη δεν μπορεί να κρυφτεί τίποτα από αυτό. Εκτός αν είναι στο νερό ή στον αέρα. Σου ζητάω να μ' αφήσεις να έχω πρόσβαση στο δορυφόρο Χισπασάτ 2 για να κάνω σύνδεση. Έτσι θα ανακαλύψω πού ακριβώς βρίσκονται. Σε παρακαλώ. Πού ακριβώς πηγαίνεις? Ενεργοποίηση σήματος εντοπισμού του SIG-4. Εξέταση αιτήματος. Έτοιμα δεκτό. Το SIG-4 εντοπίστηκε. Συντεταγμένες θέσεις. Στόχος εντοπίστηκε μέσα σε κινούμενο όχημα. Διεύθυνση Σαντιάγκο ντε Κομποστέλα, Ισπανία. Δεν μ' αρέσει να μοιάζω με άνθρωπο. Αστυνομία! Ησυχία. Γκιζάκου! Κοιτάξτε! Παγιδευτήκαμε. Ελάτε, από εδώ. Εξαφανίστηκαν. Είναι σαν να χάθηκαν από το πρόσωπο της γης. Γιατί με κοιτάζετε έτσι? Εγώ σας έσωσα. Ποια είσαι? Με λένε Μόιρα και η εταιρεία Kay μου έκλεψε το SIG-4. Ακολουθούσα τους άντρες της και αυτοί ακολουθούσαν εσάς. Τι σου έκλεψαν? Ένα σύστημα για να εντοπίζει στρώματα με σπάνια μέταλλα από δορυφόρο. Αναλύει τη μεταλλική σύσταση σε ένα μέταλλο σαν γι' αυτό, για παράδειγμα. Θέλω να πάρω πίσω την εφεύρεσή μου. Σας ακολουθούν, γι' αυτό πρέπει να χρησιμοποιήσω την ευφυΐα μου και εσείς τη δύναμή σας. Θα παραξηγηθεί κανείς αν την πνίξω. Ξέρεις πώς να πάμε στον καθεδρικό? Ακολουθήστε τη Μεγάλη Άρκτο, το σήμα της εταιρείας Χάμπιτης. Τη Λίγκους Χαμπίτιτους. Έτσι την ονόμαζαν στο παρελθόν. Είσαι από την εταιρεία Χάμπιτης. Είναι μια εταιρεία που τώρα προάγει την επιστήμη και την αλληλεγγύη. Είμαι μέλος της και κέρδισα το βραβείο επιστήμης. Γι' αυτό θα πάω στο Ανώτερο Συμβούλιο για Επιστημονική Έρευνα και θα έχω τη δυνατότητα να διαλέξω ή το αστροφυσικό αστεροσκοπείο στα Κανάρια νησιά, ή το αστρονομικό κέντρο στο Γέμπες, ή τις βάσεις στο Νότιο Πόλο, ή το Αστροφυσικό Ινστιτούτο της Ανδαλουσίας, όπου βρίσκονται οι καλύτεροι Ισπανοί ειδικοί που συμμετέχουν στα προγράμματα της ΕΣΑ και της ΝΑΣΑ. Και ακόμα και στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Χρήμα, δόξα και Νόμπελ και όλα αυτά πριν κλείσω τα 30. Υπάρχουν πολλών ειδών άνθρωποι στην εταιρεία Χάμπιτης. Φοιτητές, επιστήμονες, νοικοκυρές. Είναι ένα κίνημα. Επιστήμη, διεθνή συνεργασία. Αυτές οι γαλαρίες αποκαταστάθηκαν από μια ομάδα φοιτητών. Αλήθεια, σου έχει πει ποτέ κανείς ότι είσαι ανυπόφορη? Όλοι μου το λένε. Φτάσαμε. Τι θέλεις από τον τάφο του Απόστολου Ιακώβου?
Θα ξυπνήσει κι αυτός. Το κομμάτι του κλειδιού που αντιστοιχεί στη φύση έπρεπε να είναι εδώ. Πρέπει να συναντήσεις κάποιον. Μια θυγατρική της εταιρείας Kay έκανε εργασίες αποκατάστασης στον καθεδρικό. Ίσως το έκλεψαν τότε. Για πόσα κομμάτια μιλάμε? 5. Μαζί σχηματίζουν το κλειδί. Όμως το καθένα από αυτά Ειδικές ιδιότητες. Θάρρος, καρδιά, φύση, ευφυΐα και φαντασία. Δυνάμεις που είναι πέρα από το χρόνο και το χώρο. Αυτό ψάχνει ο Γκόργαν. Δηλαδή, αν είχα το κομμάτι του θάρρους, θα ήμουν γενναίος. Θα σε βοηθούσε να είσαι. Το μέταλλο αυτού του κομματιού έχει σύσταση που δεν είναι συνηθισμένη στη γη. Όμως είναι συνηθισμένη σε πολλούς μετεωρίτες. Είναι δύσκολο να πιστέψεις αυτή την ιστορία από επιστημονική άποψη. Όμως είναι αλήθεια ότι η εταιρεία Kay δείχνει μεγάλη δραστηριότητα τις τελευταίες ημέρες σε μία από τις κύριες θυγατρικές τους στην Ναβάρα. Το κομμάτι από το Σαντιάγκο και το ΣΥΚ 4 πρέπει να είναι εκεί. Η πύλη θα ανοίξει σε 4 μέρες. Ακόμα δεν ξέρω πού. Όμως αυτός που θα βρει τα περισσότερα κομμάτια θα έχει και τις περισσότερες πιθανότητες. Ναβάρα, νομίζω πως μπορούμε να σε βοηθήσουμε να πας. Ακόμα κι αν ο Γκόργαν ενεργοποιήσει το ΣΥΚ 4, δεν θα μπορούσε να σε ακολουθήσει. Σε αυτό το κέντρο κάνουμε έρευνα για το διαχωρισμό των απορριμμάτων και την ανακύκλωση. Θα εκπλαγείτε με το τι μπορεί να φτιαχτεί από ανακυκλωμένα υλικά. Αερόστατο. Ναι, στο νερό ή στον αέρα είμαστε αόρατοι για το δορυφόρο. Δεν θα μας περιμένουν ποτέ από τον αέρα. Εδώ έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Το ύφασμα και το νάιλον χωρίζονται σε αυτό το τομέα. Φτιάξαμε το κάλυμα του αερόστατου από αυτά τα υλικά και το καλάθι από πλαστικά υλικά. Και αυτά θέλει μόνο για να πετάξει. Λείπει το πιο σημαντικό. Να ζεστάνει τον αέρα για να πετάξει το αερόστατο. Το αερόστατο χρησιμοποιεί βιοαέριο από αυτό το εργοστάσιο. Βιωτή. Το αέριο που ελευθερώνεται από την αποσύνθεση των οργανικών υλικών χρησιμοποιείται για να παράγει ηλεκτρισμό. Θα σε βοηθήσουμε, αλλά με τον όρο ότι δεν θα κάνεις τίποτα που να αντιτίθεται στις αξίες της αλληλεγγύης και της προώθησης της γνώσης που υπερασπίζεται η εταιρεία μας. Αν ανακαλύψεις κάτι εγκληματικό ή βρεις αποδείξεις εναντίον του Γκόργαν, ειδοποίησε την αστυνομία. Όμως όχι βία. Η Μόιρα θα είναι η εκπρόσωπός μας κοντά σου. Πολεμώ εναντίον του Γκόργαν, όμως όχι για να τον εξοντώσω. Θα ήθελα να επιστρέψει στο μέρος που ανήκει και να διατηρήσω την αρμονία του σύμπαντος. Λένε πως είναι το καλύτερο μουσείο τέχνης στον κόσμο. Θα είναι ευχαρίστησή μου να το καταστρέψω. Σύμφωνα με τα σχέδια, το ΣΥΓ 4 είναι ήδη σε λειτουργία. Έχουμε 2 κομμάτια και σε 72 ώρες η πύλη θα ανοίξει. Πού είναι η Ναβάρα? Στην άλλη άκρη της Ισπανίας. Ο πιο ασφαλής δρόμος είναι αυτός που έπαιρναν οι προσκυνητές για το Σαντιάγκο.
βρισκόμαστε? Ακολουθούμε τη διαδρομή του Απόστολου Ιάκωβου για το Σαντιάγκο, ανάμεσα στη Λεόν και τον Μπούργος. Στην πορεία θα βρούμε προστατευόμενες περιοχές και φυσικά καταφύγια. Στην Κανταβρία υπάρχει το τεράστιο εθνικό πάρκο Picos de Europa. Και όπου και αν πάμε, υπάρχει πάντα ένα φυσικό πάρκο ή μια προστατευόμενη περιοχή, όπου σχεδιάζουν να φέρουν ξανά ζώα όπως η αρκούδα, το αγριοκάτσικο και οι φίλοι σου οι λίγκες. Το επίπεδο κατεβαίνει. Κάτι δεν πάει καλά. Πρέπει να προσγειωθούμε για ανεφοδιασμό. Έχει ένα μέλος της Χάμπιτης εδώ κοντά. Μα μόλις φτάσουμε στο έδαφος, ο Γκόργαν θα μπορεί να μας εντοπίσει. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Θα το ρισκάρουμε. Εξάλλου θέλουμε χρόνο για να ετοιμάσουμε τη στρατηγική μας. Είναι απλό σήμα. Ηρεμήστε. Ήρθαν για να με εμποδίσουν να πω. Ποιος είναι? Α, προσκυνητές, ελάτε μέσα. Είναι εύκολο να χαθείς με τέτοια ομίχλη. Πηγαίνουμε στην Αδάρα με αερόστατο. Τους καθυστερώ στο δρόμο. Θα κάνουμε ακόμα μερικές ώρες να φτάσουμε. Να είστε έτοιμοι. Θα είμαστε. Και ο φίλος σας δεν θέλει να έρθει εκείνος. Δεν του αρέσουν πολύ οι επαφές με ανθρώπους. Και προτιμάει να μείνει έξω να φροντίσει το αερόστατο. Πολύ καλά. Δεν φαίνεσαι καθόλου έκπληκτος. Έκπληκτος. Αυτός είναι ο δρόμος του Αγίου Ιακώβου. Για περισσότερο από 1000 χρόνια, άνθρωποι από όλο τον κόσμο περνάνε από εδώ. Για να δουν τον τάφο του Απόστολου. Το Σαντιάγκο είναι ο προορισμός τους, αδερφέ μου. Όμως ο αληθινός δρόμος είναι εδώ. Και όταν περπατάς τόσα χιλιόμετρα, σε βοηθάει λίγο να ξεκαθαρίσεις τις ιδέες σου. Καθίστε, θα σας φέρω κάτι να φάτε. Το κτίριο έχει καταγραφεί σαν κελάρι κρασιών κοντά στον πύργο του Φρανσίσκο Χαβιέρ. Μόνο μια είσοδος. Μια τρύπα στο χώμα. Τρύπα. Έτσι είναι ένα κελάρι κρασιών στις μέρες μας. Η διαδικασία είναι πολύ εύκολη, που είναι προς όφελός μας. Πώς? Η ανάπτυξη των κλιμάτων ελέγχεται από δορυφόρο. Και αν ισχύει αυτό, ζητώ άδεια πρόσβασης για τη βάση δεδομένων. Μάλιστα. Όλα αυτά είναι αμπέλια του Γκόρκαν. Και αυτά εδώ είναι μεγάλα ξύλινα βαρέλια όπου παλιώνει το κρασί του. Έχουν τοποθετήσει ενσωματωμένο μικροτσίπ. Θα είναι δύσκολο να μπούμε. Θα χρειαστούμε ώρες για να ελέγξουμε αν υπάρχει στα αλήθεια κρασί σε αυτά τα βαρέλια και με τα μέτρα ασφαλείας τους θα μας ανακαλύψουν γρήγορα. Ποια ζώνη παρακολουθούν περισσότερο? Θα έκρυβαν κάτι εκεί που έχει περισσότερη επιτήρηση. Το αντίθετο. Ξέρω τον Γκόργαν. Θα κρατούσε το κομμάτι στην περιοχή που θα φαινόταν πιο ασήμαντη και θα πρόσεχε τις άλλες για να μας κάνει να πιστέψουμε ότι το φυλάει εκεί. Τι είναι αυτό? Η αίθουσα όπου δοκιμάζουν το κρασί. Δεν υπάρχει επιτήρηση επειδή πρέπει να διασχίσεις όλο το κελάρι για να φτάσεις εκεί. Εκτός αν πας από τον αέρα. Σχεδόν φτάσαμε. Θα κατέβω μόνος. Αν παρουσιαστεί κάποιο πρόβλημα, φύγετε από εδώ και φροντίστε για την ασφάλεια του Γκιζάκου. Θα έρθω μαζί σου. Κι εγώ. Έχω τη θέση των συναγερμών. Μπορούμε να μπούμε χωρίς να μας πάρουν είδηση. Νομίζεις ότι μπορείς να φροντίσεις το αερόστατο και τον Γκιζάκου? Πάρε. Αυτό είναι το κομμάτι του θάρρους. Αν τα πράγματα πάνε άσχημα, βάλ' το σε ασφαλές μέρος μαζί με τον Γκιζάκου. Θα αναλάβω τους συναγερμούς. Τι συμβαίνει? Δεν έχω καμία λήψη εδώ μέσα.
Τι κάνουμε? Άννη συναγερμή. Με τον τρόπο της παλιάς σχολής. Μα... Και τώρα... Κοιτάξτε εκεί πάνω. Θα υπάρχει σύστημα που εξουδετερώνει το δορυφορικό σήμα. Είναι αλεξίσφαιρο γυαλί. Κάνε στην άκρη. Ωραίο. Μη σπαταλάς το κρασί, Μόιρα. Φύγε από εδώ και βάλε αυτό το κομμάτι σε ασφαλές μέρος. Όχι. Πρέπει να βρω το SIG-4. Δεν έχουμε καιρό γι' αυτό. Φύγε. Μην ανησυχείς για μας. Ρίκι! Κατέβασε το αερόστατο! Ρίκι! Μα αν κουνηθώ θα μου ρίξουν! Ρίκι! Σε χρειαζόμαστε! Καλύτερα να παραδοθούμε, Γιώργη. Όχι. Έλα. Λινσέτο, έλα. Όχι. Μόιρα, δεν μπορούμε να τον αφήσουμε. Αν κατεβούμε, θα μας πυροβολήσουν. Άρχοντά μου, οι συναγερμοί απέτυχαν. Ήρθαν από τον αέρα και... Το τζετ σου είναι έτοιμο, Άρχοντά μου. Μένουν 50 ώρες για το άνοιγμα της πύλης. Είναι ώρα να πάρεις το τρένο. Το Λέδο. Θα τον κάνω να υπογράψει το έγγραφο και μετά θα τον φέρω εδώ. Ήταν χάρη στο κομμάτι του κουράγιου. Χωρίς αυτό... Είναι απλό κομμάτι από μέταλλο. Το κουράγιο ήταν δικό σου. Έτσι νομίζεις. Χάνεις τον καιρό σου. Το κομμάτι είναι ψεύτικο. Είναι αντίγραφο από ατσάλι. Σε κορόιδεψε και σένα, Λινσέτο.
ανήκα σε μια ιδιαίτερη κατηγορία ισπανικού λίγκα, το βασιλιά των λιγκών. Όταν οι άνθρωποι άρχισαν να τα καταστρέφουν όλα, πρότεινα να τους ξεχάσουμε και να βοηθήσουμε τους εαυτούς μας. Ο Γκόρκαν μου είπε για το κλειδί. Για να ταξιδέψεις. Κάθε μέρα, 83 είδη στον κόσμο εξαφανίζονται. Ο Γκόρκαν είπε ότι το κομμάτι της φύσης είχε αρκετή δύναμη για να μας προστατέψει. Θα μου το έδινε σαν αντάλλαγμα αν του έδινα τα υπόλοιπα. Συνεχίζαμε να λιγοστεύουμε. Ήθελα μόνο να σώσω όσο το δυνατό περισσότερα ζώα. Εξαιτίας της συμφωνίας που κάναμε, με μεταμόρφωσε σε αυτό που είμαι τώρα. Έκανα λάθος. Μετά, η Ισπανία έγινε ο παράδεισος των προστατευόμενων περιοχών. Όπου δεν μπορώ να μπω. Οι άνθρωποι έσωσαν το Λίγκα και εγώ έμεινα έτσι, καταραμένος για πάντα. Μισητός από το είδος μου και αναγκασμένος να ζω με τους ανθρώπους. Και για να βεβαιωθεί ότι θα έπεσα το ρόλο μου, ο Γκόρκαν μου έβαλε αυτό. Γι' αυτό ο Γκόρκαν είναι πάντα ένα βήμα μπροστά από μας. Γι' αυτό δεν μας πυροβόλησαν. Μας είχαν εκεί που μας ήθελαν. Ήθελα να βοηθήσω τους δικούς μου. Στη θέση σου θα έκανα το ίδιο. Τουλάχιστον εσύ δεν σκεφτόσουν μόνο τον εαυτό σου. Βρήκα το κομμάτι της ευφυΐας πριν από 2 χρόνια. Μελετούσα τα παλιά χειρόγραφα των ιδρυτών της Λίγκους Χαμπίδιτους και έλεγαν για αυτό το μυστηριώδες μέταλλο. Το βρήκα και ξαφνικά οι ιδέες μου έγιναν πολύ καθαρές. Νέες ιδέες, νέα σχέδια. Η καρδιά του ΣΥΚ-4 είναι το κομμάτι της ευφυΐας. Γι' αυτό το έκλεψε ο Γκόρκαν. Και γι' αυτό δεν μπορώ να φτιάξω ένα δεύτερο ΣΥΚ-4. Τότε ο Γκόρκαν έχει τα κομμάτια της ευφυΐας και της φύσης. Νομίζω ότι ο Γκόρκαν είναι πιο μπροστά από μας. Τώρα δεν θα μπορέσουμε να πάμε πίσω στον χρόνο. Και τι σημαίνει αυτό? Μπορεί να είναι μόνο... Διάβασε το κεφάλαιο 8. Από αριστερά στα δεξιά και μόνο κάθε 7 γράμματα. Το 11 από πάνω προς τα κάτω. Το 3ο γράμμα κάθε σειράς. Ο Θεέ μου, είναι αλήθεια. Ο Δον Κιχώτης δεν είναι μόνο ένα βιβλίο. Υπάρχουν χιλιάδες βιβλία μέσα του. Συγγνώμη. Είστε ο Ραμίρο Καρμόνα? Ήρθα να μιλήσουμε για τον Ρίκι. Είναι αλήθεια. Ονομάζεται Γιόχεϊ. Όμως είναι διάσημος απατεώνας και τον ψάχνει η Ιαπωνική αστυνομία. Αυτά τα κομμάτια δεν έχουν τίποτα μαγικό. Απλά την αξία του στη μαύρη αγορά. Δεν πίστεψες αυτή την ιστορία, έτσι? Αν υπογράψεις, θα γίνουμε οι νόμιμοι εκπρόσωποι σου. Έτσι, όταν ο Ρίκι έρθει σε επαφή μαζί σου, θα είναι πιο εύκολο να τον φέρουμε πίσω. Άφησε τα όλα στα χέρια μας. Υπόγραψε. Οι πληροφορίες μας δείχνουν πρωτοφανή δραστηριότητα στην εταιρεία Κέι στη Βαρκελόνη. Το 4ο κομμάτι. Και σε 36 ώρες η πύλη θα ανοίξει. Μα... λαμβάνω σήμα από την εταιρεία Χάμπιντις. Δεν καταλαβαίνω. Είναι κάποιος από την εταιρεία? Όχι. Θα προσπαθήσουμε να εντοπίσουμε την κλίση από εδώ. Κι αν είναι ο Γκόρκαν? Καρμόνα, συγγνώμη που το έσκασα, αλλά... Δεν έχουμε καιρό γι' αυτό, Ρίκι. Είμαι στο Τολέδο και είδα το αντίγραφο του Δον Κιχώτη. Ω Θεέ μου, Γιόχεϊ, γιατί δεν σε πίστεψα προηγουμένως? Ποια είναι αυτή? Το φυλακτό σου δούλεψε. Είναι η Τρέλα. Με ενημέρωσε για όλα και μετά σας κάλεσε. Ακούστε με προσεκτικά. Ο Θερβάντες ήξερε που θα άνοιγε η πύλη και το έχει γράψει στο Δον Κιχώτη. Είναι στα νησιά Βαλεαρίδες.
Υπάρχει ακόμα ελπίδα. Ναι, έχουμε μόνο ένα κομμάτι. Και δεν μένει πολύς καιρός. Το συν 4 ελέγχει όλη την πόλη. Ο Γιώχεϊ και οι άλλοι έχουν φτάσει στη Βαρκελόνη. Είναι περίεργο. Το συν 4 έπρεπε να το είχε ήδη εντοπίσει. Είναι σαν να το προστάτευε κάτι. Μόλις εμφανιστούν, κλείστε την πόλη και πιάστε τους. Πώς ήταν? Νιώθω γελίος. Ανώτατε φύλακα, θέλω τη συμβουλή σου. Φύλακας της φύσης είμαι εγώ, γιατί ο πιο μεγάλος στην Ισπανία είμαι εγώ. Ο καθένας μπορεί να φτάσει τα 100, όμως είμαι ο μόνος που έχει φτάσει ως εδώ, μικρέ μου. Μιλάει παράξενα και πολύ άσχημα. Φύλακα, θέλω να σου ζητήσω το τελευταίο κομμάτι του κλειδιού του Ιζανάγκη που το εμπιστεύτηκαν σε σένα, το κομμάτι της φαντασίας. Σε μένα, όχι. Στον προγονό μου ή ίσως τον πρόγονο του προγόνου μου, που νεότερος από μένα δεν έφτασε τα 100. Ένα ένιγμα προστατεύει το κλειδί, με τη φαντασία δικό σου θα γεννεί. Τέλεια! Ο Γιώχεϊ μου είπε για το ένιγμα. Σε ακούω. Πρόσεξε. Πολύ καλά. Άλλη ευκαιρία δεν σου αξίζει. Ποιος είναι ο ήχος ενός μόνο χεριού που χαστούκίζει? Δεν είναι αυτό που μου είπε ο Γιώχεϊ? Για της φαντασίας το κομμάτι, η φαντασία θα σου δείξει κάτι. Αν δεν απαντήσεις, δεν θα σε αναγκάσω. Πρέπει να φύγω. Ας σε προστατεύουν οι ουρανοί και... Δεν μπορώ να τους απογοητεύσω. Ο ήχος ενός χεριού που χαστούκίζει. Γεια! Είναι κανείς εδώ? Τι κάνεις εδώ? Εννοώ, τι κάνεις εσύ εδώ? Φύγε! Ήρθα να σου ζητήσω συγγνώμη. Να μου ζητήσεις συγγνώμη? Για δες λοιπόν. Με συγχωρείς. Στην τελετή φέρθηκα σαν ανόητη. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη για τη συμπεριφορά μου. Και κάτι ακόμα. Χρειάζομαι το σκάφο σου. Είναι πολύ γρήγορο, έτσι? Τι? Ο ήχος ενός μόνο χεριού. Ο ήχος. Πρέπει γρήγορα να κάνεις. Νομίζω πως έρχονται. Ακόμα δεν κατάλαβαν. Να πάρει! Το κορίτσι και ο μικρός λείπουν! Είσαι καλύτερος επιστήμονας από μένα. Πολύ καλύτερος. Είσαι ιδιοφυΐα και εγώ δεν ξέρω ούτε τι είναι ένα λεπτόνιο. Πες το. Τώρα το παρακάνεις. Πες το, αλλιώς δεν σου δίνω το σκάφος. Παραδίνεσαι τώρα. Φαίνεται ότι σ' αρέσει να με κάνεις να βασανίζομαι. Η αλήθεια είναι ότι ναι. Μου αρέσει. Ήχος. Ένα χέρι, δύο χέρια. Μόνο με ένα χέρι, ο ήχος πρέπει να είναι πάλι ο ίδιος. Το βρήκα! Είναι ο ίδιος ήχος. Ο ήχος ενός μόνο χεριού. Σου αξίζει το κομμάτι. Να το κομμάτι της φαντασίας στη Σαγράδα Φαμίλια. Ποιον ακολουθούμε? Χωρίστηκαν. Ακολουθήστε τους. Κλείστε την πόλη.
Ξεφορτωθείτε τους! Πάρτε τα κομμάτια! Κι αν το αγόρι δεν τα κατάφερε? Αφού μας πυροβολούν, σημαίνει ότι τα κατάφερε. Πάμε! Σταματήστε! Αστυνομία! Και τώρα, πες μου ότι θέλεις να με παντρευτείς. Σε παρακαλώ. Το έχω! Μόιρα, πρέπει να φύγουμε από εδώ. Χρειάζομαι το σκάφος σου και έχεις 2 δευτερόλεπτα για να εξαφανιστείς από εδώ. Εντάξει. Πώς λειτουργεί? Με ηλιακή ενέργεια. Οι διακυμάνσεις... Έλα στο ψητό. Το κόκκινο κουμπί. Πρέπει να περιμένεις τη θερμότητα του ήλιου να ενεργήσεις τα πανιά. Μόιρα, θες να με παντρευτείς? Άντε χάσου. Ακίνητη! Αστυνομία! Με αγαπάει. Να πάρει. Είναι στο νερό. Φύση και ευφυΐα. Αν θέλει να ολοκληρώσει το κλειδί, πρέπει να έρθει εδώ. Πορεία. Ανατολικά, στο αρχιπέλαγος της Λακαμπρέρα. Μένουν λίγες ώρες μέχρι να ανοίξει η πύλη. Έχουμε μόνο 2 κομμάτια του κλειδιού και ο Γκόρκαν έχει 3. Ο Γκόρκαν έχει μόνο 2. Αυτός είναι το 3ο κομμάτι. Όταν έσπασε το κλειδί, κατάπιε το κομμάτι της καρδιάς και μεταμορφώθηκε. Αν τον διατάξω να φτύσει έξω το κομμάτι, θα γίνει ξανά δαίμονας. Και τι περιμένεις για να του πεις να το φτύσει? Να είναι όσο πιο κοντά γίνεται στην πύλη και να τον στείλω μαζί με τον Γκόρκαν στη διάσταση όπου ανήκουν πριν ανακτήσει όλες τις δαιμονικές του δυνάμεις. Μα ο Γκιζάκου είναι φίλος μας. Δεν θα μπορούσε... Ελπίζω να μην χρειαστεί να το δοκιμάσουμε. Μην υποτιμάς τη δύναμη του κακού, Ρίκη. Πρέπει να πολεμήσουμε εναντίον όλων αυτών και σίγουρα θα μας περιμένουν. Θα έχουμε μόνο μια ευκαιρία. Πολύ ήσυχα. Πρέπει να είναι εκεί. Περιμένετε εδώ. Καλύτερα να πάω μόνος, γιατί... Πολύ αργά. Με πεθύμησες. Το κλειδί του Ιζανάκη μας ενώνει και πάλι. Ας μονομαχήσουμε μόνοι, εσύ κι εγώ. Ο νικητής θα πάρει το κλειδί. Για ποιο λόγο? Ο νικητής θα πάρει το κλειδί.
μέσα. Κανείς δεν μπορεί να με νικήσει. Δώστε τα κομμάτια. Φύγε. Τρέξε. Εσύ κι εγώ έχουμε να τελειώσουμε κάτι. Εμένα ζητάς. Θα θυμώσει. Άχρηστε βλάκα. Τα κομμάτια τον κάνουν δυνατότερο. Αν ο Γκιζάκου είναι δαίμονας, η δύναμη των κομματιών θα τον κάνει και αυτόν δυνατότερο. Όχι. Μπορεί να ξυπνήσουν τη δαιμονική πλευρά του και τότε δεν θα έχουμε καμιά ελπίδα. Χάσαμε ήδη. Εμπιστευτείτε τον Γκιζάκου. Θάρρος, φαντασία και καρδιά. Έγινε πάλι δαίμονας. Αποτελείωσέ τους και έλα πάλι μαζί μου. Το ήξερα! Το θάρρος, η φαντασία και η καρδιά δεν μπορούν να κάνουν τίποτα απέναντι στην ευφυΐα και στη φύση.
Θα κλείσω την πύλη. Είναι ευκαιρία να ξαναπάρετε αυτό που ψάχνετε όλοι. Μπορεί και μιλάει. Είναι η δύναμη του κλειδιού. Έλα, Λινσέτο, γύρνα πίσω στο χρόνο και ξαναβρες τη μορφή σου. Λοιπόν, ποιος ξέρει, ίσως ειδωθούμε ξανά. Μην περιμένεις άλλο. Δεν θα μάθω ποτέ αν ανακάλυψα το ΣΥΚ 4 χάρη στη δύναμη του κομματιού ή από μόνη μου. Θα ήθελα να δοκιμάσω ξανά, χωρίς απληστία ή εγωισμό. Μπορώ στα αλήθεια να πάω πίσω στη στιγμή που θέλω. Στο μέρος, στο σύμπαν, στο χώρο και στο χρόνο που επιθυμείς. Απλά σκέψου το και πέρασε την πύλη. Ωραία. Ελπίζω να σας ξαναδώ. Γεια σας, φίλοι μου. Γύρνα στην Ιαπωνία και ζήσε σαν όλους τους άλλους. Το κλειδί είναι μέσα μου. Στο εξής θα το προσέχω εγώ. Τι περιμένεις? Δεν έχω τίποτα για να γυρίσω πίσω. Όλη η ζωή μου ήταν το κλειδί. Και τώρα, ξαφνικά, δεν ξέρω τι να κάνω. Μπαμπά, πρόσεξε! Στα αλήθεια δεν πειράζει. Αν πειράζει. Όχι βέβαια. Θα χαρούμε να γνωρίσουμε το φίλο σου, Ρίκη. Τα έχω όλα. Ισπανική παραδοσιακή κουζίνα, διεθνή κουζίνα και την καλύτερη επιλογή κρασιών σε όλη τη Σεβίλη. Είναι τιμή μου που γνωρίζω τους γονείς του Ρίκη. Και πώς γνώρισες το γιο μου? Είναι μεγάλη ιστορία. Αυτός μου έδωσε την ιδέα να ανοίξω αυτή την ταβέρνα. Λοιπόν, στην υγειά σας. Ώστε έτσι. Δεν το ήξερα. Επί τη ευκαιρία, πήρα email από τη Μόιρα. Ετοιμάζει μια εργασία για το διαγωνισμό της εταιρείας Habitis. Για τους δορυφόρους. Έφυγε με την ωκεανογραφική αποστολή Εσπερίδες. Θα περάσει έναν ολόκληρο χρόνο στην Ανταρκτική, φίλη. Τους λυπάμαι. Τους συντρόφους της εννοώ. Πήραμε τον Πικάσο και το μυρό που θέλαμε. Τώρα μας μένει μόνο ο Βελάσκεθ για να ολοκληρώσουμε τον κατάλογο. Περιμένω την απάντηση από το Λονδίνο. Φανταστικό. Φίλοι μου, απολαύστε το γεύμα σας. Χαίρομαι που σε βλέπω.